Γεια σας, είμαι ο Παντελής. Είμαι η Σταυρούλα. Και σήμερα θα φτιάξουμε ένα cheesecake σοκολάτας, το οποίο είναι νόστιμο και εύκολο γλυκό για τη Roast Brown Desserts. Είμαι η βοηθός. Είναι η βοηθός. Για αυτό το υπέροχο γλυκό θα χρειαστούμε τυρί κρέμα, Βούτυρο, κρέμα γάλακτος, κουβερτούρα, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, μπισκότα, digestive και ζάχαρη άχνη. Οι ακριβείς οσολογίες θα δίνονται στην περιγραφή του βίντεο. Και τώρα η σεξι βοηθός μου θα σας δείξει το πρώτο εύκολο βήμα αυτής της πεντανόστιμης συνταγής. αλεύουμε τα μπισκότα σε μικρά κομματάκια ώστε να κόβονται στα μούλτι. Έχουμε εκτελέσει ήδη το πρώτο βήμα, Ρίχνουμε τα μπισκότα. τα οποία έχουν γίνει σαν σκόνη. Και προσθέτουμε το λιωμένο βούτυρο. Με ένα κουταλάκι. Ανακατεύουμε. Και σκοπός μας είναι το μπισκότο να πάρει τη μορφή άμμου. Θυμάσαι το καλοκαίρι στην Ήο? Παίρνουμε το μπισκότο, το οποίο το έχουμε ανακατέψει με λιωμένο βούτυρο και πήρε τη μορφή που περιγράψαμε πριν, της βρεγμένης άμμου, και το αδειάζουμε μέσα στο τσέρκι. Στη συνέχεια το απλώνουμε ομοιόμορφα, έτσι ώστε να κάνει μια ομοιογενή στρώση. Άλλα δέντρα κάνουν σελίτσες που μας δίνουν το λάδι και άλλα δέντρα κάνουν σελίτσες που στρώνουν στο τραπέζι. Αυτά εδώ τα δέντρα μας δίνουν το λάδι. Να γίνει δηλαδή κάπως έτσι. Το τοποθετούμε στο ψυγείο για μισή ώρα. Συνεχίζουμε. Βάλαμε την κρέμα γάλακτος και τώρα θα το χτυπήσουμε. Για να φτιάξουμε την κρέμα του γλυκού. Προσέχουμε να μην ανακατέψουμε πολύ την κρέμα γάλακτος για να κάνουμε τη σαντιγί μας, γιατί θα μας κόψει. Και μετά τσιμπάμε λίγο με το κουτάλι. Καλά, δεν θέλει ο αρχισέφ. Εγώ θα πάρω κάτι. Εκεί πρέπει τα βουνά. Έχουμε χτυπήσει ήδη την κρέμα γάλακτος και έχει γίνει σαντιγί και έχουμε προσθέσει και την κρέμα τυρί, όπως βλέπετε. Τώρα θα προσθέσουμε τη ζάχαρη άχνη. Την οποία θα κοσκινήσουμε. Αυτό βοηθάει στο να έχει μια πιο απαλή υφή η κρέμα μας και να μην έχουμε αυτούς τους βόλους που είδατε τώρα. Διαλύουμε καλά τη ζάχαρη για να πέσει όλη. Και στη συνέχεια προσθέτουμε ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Και το χτυπάμε ελαφρά. Έχουμε τοποθετήσει την κρέμα γάλακτος σε ένα κατσαρολάκι
για να ζεσταθεί και να φτιάξουμε την γκανά, στην οποία θα βάλουμε μέσα μια ποσότητα μέσα στην κρέμα μας για να πάρει τη γεύση της σοκολάτας και την υπόλοιπη σαν topping. Περιμένουμε να βράσει η κρέμα γάλακτος, όχι ακριβώς να βράσει, να πάει σε μια υψηλότερη θερμοκρασία, και στη συνέχεια θα προσθέσουμε την κουβερτούρα μας, την οποία την έχουμε κόψει σε μικρά κομμάτια για να βοηθήσουμε το λιώσιμο. Θα την ανακατέψουμε με ένα σύρμα μέχρι να ομογενοποιηθεί. Έχουμε προσθέσει την κουβερτούρα και ανακατεύουμε το μείγμα μας. Την κουβερτούρα την προσθέσαμε λίγο μετά, αφού άρχισαν να εκλείονται ατμοί από την κρέμα. Παίρνουμε την γκανάζ, βάζουμε λίγη από αυτή στο μείγμα μας. Σεφ, μια χαρτοπετσέτα. Αμέσως. Και τη χτυπάμε. Το μπισκότο μας έχει πάρει αυτή τη μορφή μετά από μισή ώρα περίπου στο ψυγείο. Προσθέτουμε το μείγμα της κρέμας τυριού. Αδειάζουμε όλο τον κάδο. Μην κάνουμε γυφτιές. Ωραία, ας πούμε ότι τον αδειάσαμε τώρα. Και στη συνέχεια, βλέπετε εδώ πολύ καλή δουλειά κάναμε. Και στη συνέχεια προσθέτουμε την γκανά, στην οποία έχουμε φτιάξει από πάνω. Έχουμε βάλει την γκανά από πάνω και έχει πάρει αυτή τη μορφή μοσαϊκού. Τώρα θα τοποθετήσουμε το γλυκό μας για κάποιο διάστημα στο ψυγείο. Σας συνιστώ να το αφήσετε λίγη ωρίτσα. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αυτό το γλυκό είναι εξαιρετικό για κάποιο τραπέζι, για να το φτιάξετε και να το δώσετε δώρο κάπου, σε μια επίσκεψη. Ή ακόμα και για παιδικά πάρτι. Και αυτό. Με 2 κεράκια τα μάμ θα είναι. Τσοκ. Τσοκ τσοκ. Περιμένουμε να γευτούμε τώρα το γλυκό μας. Εσείς θα ενημερωθείτε για το αποτέλεσμα το οποίο προέκυψε μέσω φωτογραφίας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.